Γεια σας, είμαι η Έμα, η προσωπική σας ψηφιακή σύμβουλος για τα μάτια με τεχνητή νοημοσύνη. Έχω εκπαιδευτεί από την κορυφαία εταιρεία τεχνητής νοημοσύνης στον τομέα της υγείας, χρησιμοποιώντας κλινικό υλικό εγκεκριμένο από τους γιατρούς της κλινικής Πάνθεο. Είμαι στη διάθεσή σας και επιτρέψτε μου να σας δείξω πώς μπορείτε να επωφεληθείτε από την αλληλεπίδραση μαζί μου. Είναι πολύ εύκολο να με χρησιμοποιήσετε απευθείας από το WhatsApp σας. Μπορείτε να ελέγξετε τα συνήθη συμπτώματά σας μαζί μου οποιαδήποτε στιγμή και να λάβετε χρήσιμη καθοδήγηση σχετικά με αυτά. Θυμηθείτε, δεν είμαι γιατρός ή επαγγελματίας υγείας, ο ρόλος μου είναι να σας εκπαιδεύσω χρησιμοποιώντας περιεχόμενο υψηλής ποιότητας. Μπορείτε να μου μιλήσετε γράφοντας την ερώτησή σας στο chat, γνωρίζω άριστα και αγγλικά και ελληνικά, οπότε επιλέξτε τη γλώσσα που προτιμάτε. Γεια σου Έμα, μπορείς να μου πεις λεπτομέρειες για το οξυγλαύκωμα? Φυσικά, θα χαρώ να σας βοηθήσω με πληροφορίες για το οξυγλαύκωμα. Τι είναι το οξυγλαύκωμα? Το οξυγλαύκωμα, γνωστό και ως γλαύκωμα κλειστής γωνίας, είναι μια επίγουσα κατάσταση που προκαλείται από την ξαφνική αύξηση της ενδοφθάλμιας πίεσης, IOP, λόγω της απόφραξης της αποχέτευσης του υγρού του ματιού, υδατοειδές υγρό. Συμπτώματα. Λοιπόν, είμαι έτοιμη να σας εξυπηρετήσω. Απλά ξεκινήστε να μου μιλάτε όποτε έχετε κάποια ερώτηση σχετικά με την υγεία των ματιών σας. Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να είμαι ο οδηγός σας. Καλή συνέχεια!